Τι υπέφερες από αυτή την αρρώστια? Έχω ανοιχτές. Έχω ανοιχτές. Πάτο, μπράτο, πάτο, πάρε, μπράβο, πάρτε όλη την ενέργεια. Και άλλη μια ερώτηση. Θέλεις να πάμε σε κάποιον συγκεκριμένο όροφο, να σε βρούμε ή κάποιο δωμάτιο? Μπορείς να μας πεις καμένο, μπορείς να μας πεις στο τέλος, μπορείς να μας πεις το 7, έβδομος, να μας κατευθύνεις. Τι ήταν αυτό? Τι εγώ άκουσα κάτι. Εγώ το άκουσα. Αυτό ήταν, το γύσουλο, αυτό που ακούγονταν πριν. Έλα τώρα. Ακούγεται, παιδιά, δυνατά. Ναι, όντως. Το. Τα ακούγαμε και έξω. Απ' έξω. Τους ακούστηκε και έξω. Και πριν κλείσω. Όχι, εγώ πάω το ακείς. Έβδομος, να μας κατευθύνεις. Έρχονταν βράδυ παραβράδυ μία συγκεκριμένη παρέα. Λοιπόν, εδώ είναι ο εβδομός. Εδώ, όχι, παραπάνω. Εδώ όμως είναι κάτω ο όροφος. Εδώ, παιδάκια, είναι shortcut. Ναι. Γιατί λέμε να προσέχουμε να πηγαίνουμε. Εδώ είναι shortcut. Εδώ κατεβαίνεις κατευθείαν στο ισόγειο. Μπαμ, μπαμ. Εδώ κατεβαίνεις κατευθείαν στη κόλαση. Για πάμε λίγο από εδώ. Να κάνουμε μια χαζή έτσι. Ναι. Πες ότι ουσιαστικά πας και κοιτάς σαν βλάκας στο ανσασέρ κάτω και πέφτεις. Ναι. Θεωρείται αυτοκτονία. Θεωρείται βλακεία. Ωραία πράγματα. Θα περάσουμε όμορφα. Να και το ανσασέρ. Α, εδώ σταμάτησε. Ναι, εδώ σταμάτησε. Να μπει κάποιος να κάνει έρευνα εδώ μέσα. Εγώ. Και το άλλο ανσασέρ. Λακα. Πάμε. Ας τώρα. Εδώ είναι η όροφη που δεν είχαμε έρθει την προηγούμενη φορά. Ναι, και τώρα θα πάμε δωμάτιο, θα το πάμε μετά. Πάντως έχει πολλά περισσότερα πράγματα από ό,τι στους πρώτους. Γεμάτο πράγματα, είναι σπασμένα, βανδαλισμένα.
Ρε. Εμείς είμαστε. Έχουν βάλει κάποιες φωτιές. Τι κάποιες. Έχουν βάλει κάποιες φωτιές. Κοίτα εδώ. Τι έχουν κάνει τι πράγματος εδώ. Καμπέζανε και δεν ξέρω. Μακριά κάτι φάση είναι εδώ. Και έχει καεί μόνο αυτό το δωμάτιο. Άντε κι άλλο ένα, δηλαδή όλα τα άλλα είναι μπλε. Είχαν ριζοσπαστικά μαζί τους. Δεν ξέρω. Εδώ είναι κομπλέ, ας πούμε. Ωραίο. Να το νοικιάσουμε. Πόσο. Κοίτα, όπως έχουν πάει τιμές, 150 ευρώ το φετάρι. Θα μένες, Εδώ, Τα άλλα δεν είναι κάμπινγκ. Εκείνη ήταν. Βρήκαμε και τραπεζάκι. Σουβενίρ. Να το στοιχειωμένο. πες ότι θα πάρεις. Θα το έπαιρνα για πλάκα, να Πες ξέρεις. ότι θα πάρεις. Κοίτα, το χωράμε. Ωραίο. Θα το έπαιρνα για πλάκα αυτό. Τι λέτε. Δεν πήραμε. Τι πήραμε ρε, αυτό που κόβει την απόδειξη, το μπλοκάκι. Ωραία, τη δεύτερη. Εδώ ήταν το κυριλέ το μεγάλο. Ναι. Ναι, θέλω να φωτίζεις όπου κοιτάει η κάμερα για να κάνει focus. Ένα, ναι. Αλλιώς το χάνουμε το focus. Έχει και ένα Τι, ζωγραφίσει, ένα γραφίτι. ναι, αλλά ναι, 666. Ναι. Τα έχω ξανακούσει αυτά. Ναι, πολλοί σατανισμοί έχουν γίνει. Τελετές μαύρης μαγείας. Τελετές. Εδώ έχουν κάνει τέτοια τελετουργικά που έχουν ανοίξει 17 εκατομμύρια πύλες. Εδώ έχει έρθει ο Βαλ, έχουν έρθει όλα τα δαιμόνια, όλες τις στρατιές. Τα πάντα έχουν έρθει εδώ πέρα, παιδιά. Οπ. Να τα ιερογλυφικά. Αυτά είναι τα σατανικά. Αυτά είναι σατανικά. Ποια πήρε αυτή. Η πύλη θα σου λέγα τώρα. Έλα με τα ιερογλυφικά μου, τα γραφίτι. Πάμε. Styles. Lettering. Να σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Ναι. Σε ποια ιερογλυφικά. Πώς το είπες? Ιερογλυφικά. Ιερογλυφικά άκουσα. Όχι. Καλά, θα το δεις στην κάμερα πώς το Θα τα ακούσω. Ναι. θα σκάλωνες. Τι σκάλωνε με ιερογλυφικά εγώ. Γιατί αναγνωρίζω το γραφίτι ρε φίλε. Αν θέλω να σου Άμα δω σκαλιστά θα αλλάξει το mind μου. Το mindset. Δηλαδή, άμα δεις κάπου σκαλιστά εκεί θα πεις. Στο σκαλιστό θα σκαλώσω, ειδικά σε κάνα σπήλαιο, σε κάνα βράχο. Τώρα σε γραφίτι με σπρέι δεν θα σκαλώσω, γιατί μπορώ να γνωρίσω το lettering του γραφίτι. Lettering σημαίνει γράμματα. Δεν μπαίνει. Πού? Έχω πόρτες εδώ πέρα. Έλα ρε, τι έχει η πόρτα, με μια αληθή είναι έτοιμη. Α. Με λίγο στόκο. Έχω αληθή, έχω λίγο τσατζίκι. με λίγο στόκο, παιδιά, είναι έτοιμο. Ποιο είναι
Πόσο θα ήθελα να κάνω solo έρευνες και να είμαι μόνος μου. Πόσο θα γούσταρα. Όχι. Τσα. Κίτσου. Δεν είναι καθόλου κουραστικό, παιδιά. Είναι καθόλου κουραστικό. Εδώ πέρα γιατί έχουν γράψει κίτσου. Γιατί είναι δωμάτιο για παιδιά. Και έχουμε αυτό εδώ πέρα. Οκ. Πού είναι η Κατερίνα. Πού είναι μαλακά. Αυτό είναι πιο σπούκι. Τι εννοείς. Τι εννοείς. Όχι, έλα εδώ. Δεν ξέρω αν το δες. Τι εννοείς. Αυτό είναι μόνο για πάντα. Δεν το δείχνω. Δεν πάω να το δείξω. Tiny Museum. Ήταν και ο Τζότζο εδώ. Λοιπόν, να ξέρετε. Το τρέλα. This room is created by... Τζότζο. Μπέλε family. Εδώ εντάξει, χαλιά. Δεν θα τα πάω πιο μέσα. Όπως θέλει χαλάκι εδώ πέρα, μοκετούλα παιδιά, μονοτική. Εδώ, ένα θα την πάρει. Ομάδα φωτιά από εκεί. Ενδιαφέρον όροφος. Αυτός πιστεύω... Πάνω είναι το καμένο, μου αρέσει, και το άλλο με το επιπλάκι. Εδώ έχει ένα... Περίεργο feeling. Ναι, άλλο ενδιαφέρον, δεν ξέρω. Οπ, Σχεδόν. τι έχει παιχτεί εδώ πέρα, μάγκα μου. Ποιος έμενε εδώ. Αρατιμούλες και ζωγραφιά. Έχει κάνει πίνακα, ρε, ο άνθρωπος που έμενε. Έχει βάλει το... Και καθρέφτη. Όχι, μπερδεύτηκα νόμιζα ότι ήταν καθρέφτης. Ναι, καθαρίζει ζωγραφισμένο. Έχει φτιάξει εδώ πέρα το κομμωδίνο του, το κρεβάτι του. Παιδιά, εδώ πέρα νοικιάζεται κατευθείαν. Έχει και πίνακα. Όλα τέλεια είναι εδώ. Το μπαλκόνι έχει καμιά καρέκλα. Σιγά μην είχε. Και αυτό. Πάλι creative πάει. Ναι, διαφήμιση, παιδιά. Είναι χορηγός. Εδώ είναι από τα πιο άδεια. Το καταλαβαίνετε τον ήχο. Είδες πως αλλάζει ο ήχος αν δεν έχει και ένα κρεβάτι. Ναι. Reverb. Reverb. Γιατί το ήχο δεν είναι σωστή. Το echo είναι Αυτό είναι το echo. Το reverb είναι το βάθος. Παιδιά, ένα walk-through κάνουμε τώρα μέχρι να ξεκινήσει η ταλαιπωρία μας. Exhibition. Εδώ γίνεται show. Εδώ είχαν κάνει show, έκθεση. Exhibition είναι έκθεση, ναι. Καλώς ήρθατε στην έκθεση. Έλα ρε. Έλα ρε γαμάκι, αυτό γαμάει το δωμάτιο. Εδώ δεν θέλω να πειράξω τίποτα η αλήθεια είναι. Απλά θα βγούμε να κάνουμε μια έρευνα. Τι έχουνε κάνει. Τους αγαπάω. Λέει dream. Ίσως στα ξενοδοχεία που έχουμε πάει είναι το πιο ωραίο. Είναι ωραίο δωμάτιο, ναι. Έχει Έχουμε μαζί. κάνει και άλλα πράγματα που παίζει να τα έχουν διαλύσει κάποιοι άλλοι. Εδώ βλέπουμε τις λάμπες. Ναι, κάτι έχουν κάνει. Το είχαν στολίσει εδώ. Το είχαν στολίσει. Έχει και ένα παντελόνι δικό σου είναι. Μα θέλαμε να το σωρνήσω. Και αυτό παιδί.
Όταν λέμε παιδικό, δεν ξέρουμε αν ήταν παιδικό. Ναι, εντάξει, πρέπει σε κάτι αυτό εννοώ. Δείτε όποιος θέλει, εδώ. Θα ακολουθάμε τα γκραφίτι, γενικότερα. Μας εξηγούν πολλά. Κοίτα, γενικά τα γραφείτε σε αυτό το ξενοδοχείο, είπα και στις κάρτες που ψάχναμε την πρώτη φορά που λέει to the stairs. Ναι, δεν είναι τυχαία. Exhibition το γράφει, να είδες γιατί το γράφει. Ναι. Μπράβο στα παιδιά που κάνουν τα γραφίτι. Ω, άλλο ένα περίεργο. Ναι. Φώτισε γιατί είναι σκοτεινά. Άστο κάτω. Φώτισε γιατί είναι σκοτεινά και χάνει το focus η κάμερα. Ωραία. Πάμε. Stand by. Δεν έχω υδρός. Εδώ είναι τα elevators. Εγώ και τα αγγλικά μου. Πρόσεχε εδώ τώρα. Επιστρέφουμε. Είναι λίγο κουραστικό η αλήθεια. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα που έχουμε πάει γενικότερα. Το είδατε και στο προηγούμενο επεισόδιο. Σήμερα θα κάνουμε τον 7ο. Έχει 7 ορόφους, αλλά έχει και ημιόροφο. Γι' αυτό το λέμε 8ο εμείς. Εν πάση περιπτώσει, 7ο, 6ο και 5ο και θα κάνουμε και υπόγειο. Την προηγούμενη φορά κάναμε ημιόροφο πρώτο και πήγαμε και από τον δεύτερο μια βόλτα. Οπότε θα έχουμε ολοκληρώσει όλο το ξενοδοχείο μέχρι να τελειώσουμε. Δηλαδή πάμε εγώ και εσύ τώρα και στο κάτω ή στο πάμε. Όχι, πάμε. Θα ανοίξω και λίγο εδώ. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, κουδάκια. Άλεξ. Κοιτάω το Γιάννη κινητό, το πειράζει. Όχι, έτσι όχι. Όχι, δεν το κοιτάζω. Δεν πιάνει, είναι νεκρό το τηλέφωνο. Λοιπόν, έχουμε έρθει. Κατερίνα, Στέλιος, Ραφαήλ, Χρήστος και ήρθε και ο Άλεξ. Αντικατέστησε την... Σταμάτα ρε. Ήρθε και ο Μίμος. Αντικατέστησε τη Διονυσία σε αυτό το κομμάτι. Θα μας βάζει τα αρχίδια. Ναι, αυτό πρέπει να το βάλουμε κάπου αλλού. Στη μέση βάλτε. Όχι. Βάλτε προς τα κέμερα από το που είναι το φλέγκα που θες. Εγώ θα έλεγα να το βάλεις έξω αυτό να είναι. Λοιπόν, ήρθαμε για να τελειώσουμε το. Βλέπετε πως είμαστε χάλια. Πολύ κουραστικό να ξεκινήσουμε. Έχει πάρα πολύ ζέστη και πάρα πολύ υγρασία. Έχουμε έρθει για να κάνουμε 7ο, 6ο, 5ο όροφο. Αν καταφέρουμε το 4ο, σίγουρα 3 ορόφους. Και μετά θα έχουμε πει ότι μπορούμε να πούμε ότι το έχουμε κάνει όλο το σαλάτι. Πάρα πολύ μεγάλο. Και βλέπουμε. Και εγώ μόλις πλησιάζαμε στο κτίριο τρομοκρατήθηκα από το μέγεθος του, έτσι, είναι τεράστιο το κτίριο. Ίσως είναι
Το μεγαλύτερο. Όχι το μεγαλύτερο εγκαταλειμμένο ξενοδοχείο στην Ελλάδα. Ναι, ίσως μπορεί. Θα στηθούμε ή όχι? Ναι. Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος. Καλησπέρα, είμαι ο Χρήστος. Ναι. Καλησπέρα, είμαι ο Άλεξ. Καλησπέρα, είμαι η Καταρίνα. Καλησπέρα, είμαι ο Στέλιος. Καλησπέρα, είμαι ο Ραφαήλ. Λοιπόν, το πρώτο πάρτι είναι το δωμάτιο εδώ που μας έκανε λίγο εντύπωση που έχει παιδικές ζωγραφιές. Είναι χαρούμενο αρκετά χαρούμενο μάλλον, αρκετό. Τι έχουμε πάθει σήμερα και μιλάμε έτσι. Η κούραση είναι πολλές οι ώρες. Αν και οι ζωγραφίες στον τοίχο, Νίκο, αν προσέξεις καλά, τα μάτια τους είναι λίγο θυμωμένα. Δεν είναι παιδάκια. Εδώ. Ναι, από τους μεγάλους. Ναι, δεν είναι παιδάκια. Και τα δελφίνια, και εδώ βλέπει μια πυρηνική καταστροφή, πέφτει ένα ελικόπτερο, βγάζει ένα ή σατυρικό ή πολύ θυμό. Κατά λάθος. Δάχτυλος έχει. Εγώ το μάτι στο πήρα, κατά λάθος. Να ρωτήσω κάτι. Το κουκλάκι Πρέπει να έχεις σβήσει τη ώρα. Ναι. μάλλον δεν είναι καλά το κουκλάκι. Το που το έχουμε πάρει δεν έχει κλείσει. Άλεξ. Αναβοσβαίνει το Ναι. ένα, να ξέρεις. Ναι, αναζένει, βλέπω. Το IMF να είσαι λίγο το νοσοκομείο. Καλύτερα Κοίταζε το κουκλάκι. Όχι, ναι. Και ξεκινά πάνω να δώσει το ρεύμα του. Ναι. Να διαβάσει. Για πες λίγο το κουκλάκι. Το κουκλάκι στα 15 λεπτά σβήνει. Όχι 15 μέρες. Όχι, 15 λεπτά. Α, Ακριβώς. Ναι, 15 λεπτά ακριβώς. Και δεν ξέρω, κάθε φορά που πάμε σε έρευνα, ενώ στο σπίτι έχει σβήσει, εδώ που πάμε σε έρευνα, αυτό όμως δεν μπορούμε να το αποδείξουμε. ναι, μόνο το πάρω από το σπίτι. Τίποτα δεν μπορούμε να το αποδείξουμε. Τι να πούμε. Να πούμε λίγο ότι έχουμε τοποθετήσει. Για να ξέρετε πώς Ναι, σιγά σιγά, με ωραίο τρόπο. 2 IMF κρατάει ένα ο Άλεξ στα χέρια του και ένα εγώ. Έχουμε το κουκλάκι της Κατερίνας μαζί με τον Τάση Ρέμπο στον τοίχο πάνω κάτω από αυτήν εδώ τη ζωγραφιά. Συγγνώμη, το οποίο κουκλάκι έχουμε πει φτάνει. Υποτίθεται στα 15 λεπτά κλείνει το φως τελείως και μετά αν πας κοντά από sensor ξανανάβει, σωστά. Ναι. Βέβαια σε 3 φορές το έχουμε τοποθετήσει δεν έχει ζήσει ποτέ. Ναι, όντως. Οπότε μπορεί στις έρευνες στα 15 λεπτά να είναι 15 μέρες. Δεν ξέρουμε αυτό. Ίσως. Ένα cardboard έχουμε ακριβώς εκεί στην είσοδο του δωματίου. Άλλο ένα cardboard έχουμε Αν δεν ξέρω εδώ στο κρεβάτι. Δεν φαίνεται, θα το δείξω εγώ τώρα. Αυτό εδώ πέρα. Το έχουμε εδώ πέρα. Και άλλο ένα cardboard έχουμε ακριβώς κάτω πίσω. εδώ. Συν ότι έχουμε στο διάδρομο αφήσει ακόμα ένα ρέμπορ μαζί με το λέιζερ. Ωραίος. Το κάτω το πήρες βόλτα. Έχουμε cardboard εδώ. Ναι. Και ένα cardboard εδώ που ενεργοποιήθηκε μόλις. Ναι, το πήρες βόλτα. Πάμε, συνεχίζουμε. Ξαναβάλω στην είσοδο. Κάθομαι στην είσοδο εγώ εδώ πέρα στο διάδρομο, έτσι. Ας το κάτω στην πρώτη. Και, Χριστό, τι άλλο έχουμε. Και έχουμε και στο μπάνιο, έχει το τοποθετήσει ο Νίκος, Να τα πούμε. ακόμα ένα ρέμπ. Τι έχεις? Τίποτα. Ωραία. Θερμοκρασία. Ναι. Τώρα ελέγχει η θερμοκρασία του χώρου. Έχει ανέβει η θερμοκρασία. Είναι κόκκινο. Ωραία. Καλό μαντάτο αυτό για αρχή. Τουλάχιστον να δώσει λίγο θερμοκρασία. Να δώσεις τι θα γίνει. Ναι. Εδώ αξίζει το μαλάκι. Και για το τόπο σου. Ναι, 40 βαθμούς. Ναι, εγώ είμαι έξω αυτή τη στιγμή, γιατί πώς θυμάμαι. Έξω στο μπαλκόνι είμαι εγώ. Αυτό που πέτυχαμε στο Patreon. Ποιο? Το ότι είμαι μουσουλμάνα. Και σταυροπούλης. Αχ, Παναγία μου.
Καλά, δεν θα μιλήσουμε για το κοριτσάκι ακόμα κλπ. Αλλά μπορούμε... Το παιδάκι, το αγοράκι, το αγοράκι, δεν θα ξεκινήσουμε αυθυποβολικά. Ναι. Θεωρούμε ότι κάτι συμβαίνει στο ξενοδοχείο, γι' αυτό ξανάρθαμε. Είναι η πρώτη φορά που πάμε στα Hunger Night, στα καπάκια, στην ίδια τοποθεσία για να συνεχίσουμε. Δεν έχουμε ξαναπάει πουθενά έτσι, κατευθείαν. Υπάρχει ένα συναίσθημα ότι παρόλο που δεν έχει καμία ιστορία για στοιχειώματα και φόνους κρεμασμένους και αντεροβγάτες, υπάρχει ένα συναίσθημα από τα προηγούμενα 2 επεισόδια που είδατε. Αυτό είναι εξάρτηση. Ναι. Ωραίος, ακαυτή. Ωραία, λοιπόν. Και τις σημαίες του συμπλέκτης, αυτό όλο ήταν. Φτάνει. Υπάρχει ένα συναίσθημα ότι κάτι γίνεται εδώ πέρα, σε όλα αυτά τα χρόνια που είναι κλειστό. Το γεγονός ότι δεν υπάρχει ιστορία δεν αμφισβητεί ότι κάτι μπορεί να έχει γίνει εδώ μέσα. Μα γι' αυτό είπα, πρώτη φορά στα Χάγγελάς πάμε 2 φορές. Στα καπάκια. Εντάξει, ερημικό είναι το μέρος, απόμερα είναι ο καθένας μπορεί να επιφυληθεί με τους δικούς του σκοπούς. Αλλά το λέμε και αυτό. Απλά να ξέρετε, όσοι μας βλέπετε, ότι στα επεισόδια που θα είναι ο Άλεξ θα βάζω extra υπότιτλους. Ναι, είναι κάποιες λέξεις που δεν τις ξέρουμε εμείς. Έχει δικιά του αργό. Διάλεκτο. Συν ότι την πρώτη φορά που ήρθαμε, γίνανε κάποια πράγματα που δεν έχουν ξαναγίνει σε έρευνα. Όχι, με το τσιγάρο, με το λέιζερ, κάτω στην κουζίνα, ειδικά αυτό με το τσιγάρο, έτσι. Με το τσιγάρο... Αυτό σίγουρα ο κόσμος έχει γελάσει τώρα και δεν είναι βιβλάκι στην κατοική, σίγουρα. Αλλά... Άμα το ζήσεις, καταλαβαίνεις τη διαφορά του και δείτε απλά τσιγάρο με το ότι κάποιος όντως σου φάει το τσιγάρο. Αφενός και αφετέρου, θα μπορούσαμε να έχουμε δείξει άλλα πράγματα που κάναμε debunk, expose τον εαυτό μας από το βίντεο που είχαμε ανεβάσει και δεν το κάναμε. Οπότε για να λέμε για το τσιγάρο για μας ήταν πολύ εντυπωσιακό και έγινε μπροστά μας. Και είδες και την Ινδονησία που λέει, το βλέπετε αυτό που έχει φρικάρει. Ναι. Λοιπόν. Αυτό φτάνει μέχρι εδώ και ξαναζίνουμε. Αν στο πλοίο του μπροστά. Και θερμοκρασία, θερμοπαίζει συνεχώς. Ναι, αν στο πλοίο του μπροστά, έχει μόνο. Λοιπόν, απλά χαλαρώνουμε, δεν χρειάζεται να κάνουμε ερωτήσεις. Στο πολύ ωραίο, θα ρωτάμε. Οτιδήποτε είναι εδώ στο χώρο μαζί μας, προφανώς και έχει καταλάβει ή έχετε καταλάβει ό,τι είναι εδώ. Έσβησε το φως εδώ, πρόσφυγε το παλάκι. Ποιο φως? Το λέιζερ. Όχι το λέιζερ, ο φακός λέω, συγγνώμη. Παιδιά έχει κολλήσει το κεφάλι μου, ξέχασα πώς λέγεται. Το ρόλε. Το ρόλι. Το φως ρολί. Ναι. Πώς γίνεται? Και τραβάει ενέργεια. Το μπαλάκι είναι στα πόδια σου, πρόσεχε. Ανάβω φως. Εντάξει, ξέρω τι. Ανάβω φως. Πρόσεχε το μπαλάκι. Αυτό είναι δικό μου φως. Πάμε. Δεν ξέρω αν παρατήρησες από την ώρα που κάναμε το σπικάζ εδώ ότι στον χώρο εδώ πέρα αρχίζει και αλλάζει η θερμοκρασία. Ναι. Γίνεται πιο δροσερά μέσα από το τσιμέντο γι' αυτό. Ναι. Έστω και το φως. Έστω και το φως. Και γενικά να πούμε ότι εγώ, γιατί εντάξει να είμαστε, πώς είναι το στο κεφάλι τώρα. Εντάξει, φυσικό δεν ήταν, δεν είχα ανάψει το powerband, έτσι. Εγώ θα έλεγα ότι μπορούν να κάτσουν κάτω. Δηλαδή, να μου φέρει το φίλο του, όποιος δεν αναγνωρίζει, το φίλο του παιδικού, γι' αυτό έκατσα και κατευθείαν κάτω. Νιώθω ότι θέλω να κάτσω κάτω. Ο Χρήστος μπορεί να μου φέρει λατρεία κάτω. Ναι. Λέγαμε στην Κατερίνα προηγουμένως ότι από την ώρα που κάναμε το σπιτάλι, ότι σαν να έχει αλλάξει ο θυμός, σαν να έχει δροσίσει. Έχει δροσίσει. Ναι. 2. Ωραίος. Λοιπόν. Χρήστο και εσύ κάτσε. Θα κάτσω κάτω και θα ξέρω να μην εμποδίζω. Τι να εμποδίσεις. Ωραίος, έκατσε και ο... Άμα θες κατέβασε την κάνα το πόδι. Ναι, μα. Ο Στέλιος. Είμαι στο διάδρομο για πάνω το πόδι. Οκ. Το δες εδώ μέσα. Λοιπόν,
Κάτσε να κάτσει να ράξει λίγο. Μπορείτε να είμαστε. Ωραία. Εγώ θα πετάξω. Έχω 3 μπαλάκια. Θα τα πετάξω στο έδαφος και αν θέλει κάτι να παίξει εδώ πέρα μαζί μας να κάτσουμε να παίξουμε, είτε είναι μικρό είτε είναι μεγάλος, δεν έχει σημασία, μπορεί απλά να μας ανεργοποιήσει. Αυτό εσύ. Πιάσου με τώρα το νόμο σου. Τι. Θέλω. Για φέρε. Δεν πήγε πάλι τσίνος. Τι φέρε. Όχι, δεν. Φέρε. Πάμε στο όνομα σου. Θέλω να σκεφτείς. Επέτρεψε μου. Ναι. Θέλω να σκεφτείς, εάν ήσουν παιδί και ήθελες να απευθύνεις στο δωμάτιο που θα πήγαινες. Εσύ πού ξαναφέρεις. Για να ρίξεις τι θα σκεφτείς τώρα. Πού θα πήγαινα. Σε αυτό το χώρο έχεις άλλο χώρο. Και κάποιος που ήταν από το διάδρομο να σε βρει, πού θα κρυβώσουν. Ξέρω εγώ, εκεί στην γωνία, εκεί. Στείλ' το. Το θέμα σου να πάει μόνο του που θα κάτσει. Ή σπρώτο λίγο που είμαστε, σπρώτο λίγο που είμαστε. Ωραία. Γιατί έχω μια περίεργη αίσθηση τώρα για το μέρος αυτό. Έτσι πρέπει λίγο το μάτι μου να αυτό συγκεντρώνω το μόνο μου. Okay. Ναι. Εγώ, να είμαστε αντικειμενικοί, δεν έχω δει το επεισόδιο το πρώτο. Δεν ξέρω τι έχει γίνει με τα παιδιά, τότε έχει συμβεί, τι έχει προηγηθεί. Έχω την αίσθηση ότι, έτσι, αυτά τα δευτερόλεπτα με τα μάτια, ότι κάποιος έφερνε εδώ παιδιά με την πρόφαση του τύπου πάμε να δείτε ένα εγκαταλειμμένο ξενοδοχείο ή κάποιες ωραίες ζωγραφιές ή πάμε να εξερευνήσουμε το μέρος και κάτι έκανε εδώ. Αυτή την αίσθηση έχω. Πολύ μπαμ πήγες. Ναι, όχι. Λίγο αυτό συγκεντρώθηκα. Πήγες πολύ μπαμ τώρα που αυτός είναι στο κάνουμε σιγά σιγά. Πήγες με κλασιά στα ρηπαπά. Κάθισα λίγο. Όχι, μαζί σου δεν έχω θέμα. Όμως εδώ, εγώ και την Κατερίνα δίπλα δεν ξέρω να μεταφέρει ενέργεια. Ναι. Αυτό μου ήρθε στο μυαλό. Σαν να τα περιπλανούσε εδώ πέρα. Σαν να τα ξεγελούσε να βγουν κάτι, ας πούμε, μια ζωγραφιά. Και ίσως κάτι αυτή η ζωγραφιά είναι από μεγάλο άνθρωπο, δεν είναι από μικρό παιδί. Ίσως κάτι να. Το μεγάλο σου είναι, δεν είναι από μικρά παιδιά. Αυτό λέω, από μεγάλο δεν είναι από μικρό παιδί. Ίσως κάτι να συμβαίνουν αυτές τις ζωγραφιές. Εμένα μέσα στο δωμάτιο μου έχει πιάσει μια ψιλοϊπνηλία. Και συνήθως όταν με πιάνει η πνηλία είναι σαν το τρανς. Που σημαίνει ότι η ενέργεια του δωματίου είναι σε πολύ χαμηλή δόνηση. Παρόλο που μπορεί να είναι ευχάριστο. Έζησε το λέιζερ. Έκλεισε. Έζησε το λέιζερ. Αυτά είχαν γίνει Και καλή τέλος. και στην πρώτη φορά. Άρα δεν είσαι λάθος. Θες να το ξαναπειράξω. Γι' αυτό εγώ έχω φαγωθεί και θέλω να κάτσω στο διάδρομο. Ναι, αλλά δεν το ξέρει κανείς ότι δεν το κάνεις εσύ. Ναι, δεν το ξέρει, εντάξει. Ακούστηκαν κανένα δυο γκάπ τώρα. Ψιλοδυνατά γκάπ, σαν υπόκουφοι. Ναι. Δεν μ' αγχώνει καν. Γιατί έχεις αγχωθεί πάρα πολύ. Όχι, κάθομαι επειδή έχουμε τα πράγματα πάνω, ρε φίλε. Μην τυχόν περάσει κάποιος και μπορεί να τον δούμε. Και όχι μόνο αυτό, μπορεί να τους, ξέρεις, ίσως νιώθω έτσι, γιατί Έχω την αίσθηση ότι κάτι ουσίες. προσκλές και εκτός από ουσίες, ότι από κυνηγητό, από ιακρυψώμα και κάτι προς τα εκεί, προς τα κάτω, προς τα πέρα. Ναι. Δεν γίνεται. Καλύτερα να είσαι σε... Το κόλλαμε εκεί. Μπορεί. Δεν μπορώ να προσδιορίσω τώρα. Εμένα μου φαίνεται ότι εδώ πέρα έχουν πάρει και ουσίες. Ουσίες. Έχουν κάνει τίποτα τσιγαρίκια, έχουν πάρει ουσίες εδώ πέρα και νιώθω. Το λες, δεν βλέπω. Αυτό σίγουρα, Κατερίνα, είναι τόσες δεκαετίες. Δεν θα πάω καλά ή δεν τίποτα. Είναι για κάποιον τοξικομανή είναι λίγο απόμερα Ναι. για να έρθει εδώ πέρα. Σίγουρα τις προηγούμενες δεκαετίες μπορούσε να έχει γίνει, απλά δεν είναι και η περιοχή τόσο πολύ που θα πεις ότι έχει τον τόσο πολύ κόσμο που θα έχει και τους τοξικομανείς και θα έρθουν εδώ πέρα για να κάνουν χρήση. Ναι. Συνήθως στις μεγάλες πόλεις υπάρχουν πάρα πολλοί τοξικομανείς. Και δεν θα έρθει κάποιος από την Αθήνα εδώ πέρα για να κάνει χρήση. Όχι, αλλά κάτι έχει γίνει με ουσίες εδώ πέρα. Το ένιωσε και ο Άλεξ αυτό. Οι τοξικομανείς δεν είναι πάντα άστεγοι. Όχι. Όχι. Είναι και στεγασμένοι. Είναι και πλούσιοι, είναι Μπράβο. που έρχονται με καλά αυτοκίνητα και έρχονται απλά να ράξουν
Και μπορεί να έχουν γίνει οτιδήποτε. Μακριά από τα μάτια των. Μην κοιτάμε, μην λέμε πάντα για τους άστεγους. Όχι, οι άστεγοι 90% εντάξει. Σούτες βαράνε Απλά με τη καλά στιγμή κεφάλια. ο Άλεξ δεν νιώθει καλά. Όχι, αυτή τη στιγμή η σκέψη μου φεύγει από το κτίριο, κυνηγητό μου δηλώνει Και υπάρχει φόβο και πάω προς τα πίσω. Το νιώθω γιατί με έχει πιάσει μια αναγούρα στο στόμα. Παιδί, δεν μπορώ να προσδιορίσω το φίλο του παιδιού. Παιδί, κυνηγητό, φόβος και αποτέλεσμα κάτω κάτι έχει συμβεί. Δεν μπορώ να σου προσδιορίσω όμως το τι και το τι φίλο είναι. Να ρωτήσω κάτι. Για δώσω μου μισό. Ρώτα. Σε οτιδήποτε υπάρχει, Από τη Sony, μην μας σταματάς. σε οτιδήποτε Παραπάνω υπάρχει, τη Sony. σε αυτό εδώ το ξενοδοχείο και τον χώρο, έχουμε ξαναέρθει. Ναι. Μας έχετε γνωρίσει. Υπάρχει κάποια ενέργεια, κάποια οντότητα αυτή τη στιγμή εδώ μαζί μας που είχαμε έρθει σε επικοινωνία και την προηγούμενη φορά. Αν ναι, μπορεί να το δείξει χρησιμοποιώντας κάποια συσκευή. Μας θυμάστε? Σε αυτόν εδώ το χώρο που ήρθαμε, έρχονταν βράδυ παραβράδυ μία συγκεκριμένη παρέα και έφερνε και μαζί του άγνωστα άτομα. Άνοιξε την ένταση σου κι άλλο. Έχει γίνει εδώ πέρα, έχει νιώσει το κτίριο φόβο, τρόμο, κυνηγητό και κακά αποτελέσματα. Μου έρχεται στο μυαλό μια παρέα νεαρών. Ναι. Πώς είναι στις ταινίες με το αυτοκίνητο, όχι το κλασικό αυτό το παλιό, με αυτοκίνητο, μουσική και του τύπου διασκέδαση, πάμε να μπούμε σε ένα στοιχειωμένο κτίριο για να έχουν τραβήξει κάποια άτομα. Δεν σημαίνει απαραίτητα στο μυαλό μου πάντα ότι ερχόντουσαν και ανήλικα παιδιά εδώ, ερχόντουσαν και ενήλικα, του τύπου 18 χρονών, ας πούμε, Ναι. από μεγαλύτερα παιδιά. Έχουν την εντύπωση ότι έχουν γίνει πράγματα εδώ. Και βιασμοί, και τραμπουκισμοί, και εκφοβισμοί και πολλά πράγματα. Δεν ξέρω, εμένα αυτός ο χώρος μου βγάζει παιδί, τρομοκρατημένο, που να προσπαθεί να κρυφτεί. Κοριτσάκι αγοράκι. Δεν μπορώ να σου προσδιορίσω το φίλο. Δεν μπορώ. Μόνο έχω από εκεί. Μην πειράζει το κινητό. Δεν μπορώ να προσδιορίσω τι φίλο είναι το παιδί. Τι συνέστημα σου βγάζει με αυτό? Μου βγάζει πράγματα ότι, πώς να σου το πω, δεν ξέρω πώς μου είσαι στο μυαλό μου αυτό το πράγμα. Του τύπου κρύβομαι, έρχεσαι, δεν με βλέπεις, σου ξεφεύγω, με κυνηγάς και με προλαβαίνεις πίσω. Μάλιστα. Δηλαδή ήθελε να το προλάβει το παιδί και το πήρε. Το πρόλαβε, δεν έγινε. Δεν μπορώ να καταλάβω το τι έγινε και τι δεν έγινε. Η σκέψη σταματάει και αυτό το όραμα, αν το λέω σωστά, πώς να σου το πω, σταματάει εκεί. Δεν Στο έχω δάσος. στο πίσω. Ναι. Δεν έχω κάποιο αποτέλεσμα να σου πω. Ωραία. Είτε φόνο, είτε βιασμό, είτε το οτιδήποτε. Αυτή τη στιγμή έπρεπε να το χιάσει, αλλά δεν. Μήπως δεν αφήνεις τον εαυτό σου να το δει, άλλαξε το φόβο. Δεν νιώθω αίσθηση του φόβου. Δεν νιώθω αίσθηση του φόβου. Μια ανατριχύλα από αυτή τη στιγμή. Δεν νιώθω ότι φοβάμαι να δω το αποτέλεσμα του ότι μπορεί να έχει συμβεί. Αν είναι σωστά αυτά που λέμε ή η κατά προσέγγιση, δώσε μας μία ένδειξη. Άναψε ένα cardboard, ενεργοποίησε άμα θες το EMF. Άκου αυτό θα μας πω, θα πηγαίνεις για δικά σου live. Θα χρησιμοποιώ τη λέξη EMF, cardboard, στο πράγμα.
Το μπαλάκι. Το πράγμα που έχω μπροστά με τα λαμπάκια. Όσο πιο απλά γίνεται. Δεν είναι ορολογίες, εντάξει, θα είναι πολύ. Καταλαβαίνεις. Τα άτομα που έχουν κάνει όλα αυτά και τις ζωγραφιές και τα γραφίτι, ουσιαστικά. Μπράβο, Χριστό. Τι. Γραφίτι. Για εσένα παιδί. Τα γραφίτι τα έχουν κάνει, δίνουν οδηγίες. Νίκο, σε όλο το ξενοδοχείο λέει προς σκάλες. Ναι, τα έχουν κάνει με καλό σκοπό. Εγώ αυτό νιώθω ότι και οι ζωγραφιές εδώ έχουν γίνει με καλό σκοπό να αμορφύνουν λίγο το χώρο. Τα γραφίτι δίνουν οδηγίες, λέει από εδώ πέρα είναι entertainment. πολύ παιχνιδιάρικο το Αυτό. Θυμάστε ότι είχαμε την πρώτη φορά και δεν βρίσκαμε καν τις σκάλες. Και ξαφνικά προχωράμε, βλέπουμε γραφίτι upstairs. Upstairs. Βελάκι με στα πάνω. Παιχνιδιάρικο γιατί το κάνανε με καλό τρόπο. Ότι σαν σου δίνουν οδηγίες πήγαινε από εκεί, πήγαινε από εκεί. Και πολλά γραφίτι και ταγκές και lettering και όλα αυτά που έχω δει είναι σε γλώσσες γερμανικά, κροατικά. Δεν είδα αγγλικά. Τα πιο πολλά είναι ξένες ολλανδικά. Είναι από τους κάμπες. Που ήταν, ναι, είτε τώρα είτε παλιά, που είναι κοντά και ανεβαίνουν και μπορεί να έχουν αράξει. Εγώ να έρθει ένας κάμπερ να καθαρίσει το χώρο και να σου λέει εντάξει, άμα δεν είμαι και το ξέρω. Και το τι έχει γίνει δεν το ξέρουμε. Ναι. Ούτως ή άλλως. Κάποια δωμάτια είναι καθαρά, κάποια είναι χάλια. Νίκο, μπορώ να κάνω κάτι, μου επιτρέπετε, στον Άλεξ. Ναι. Έτσι, μια δοκιμασία. Άλεξ, μου δεν μπορείς να πας προς τα κάτω, νιώθεις ότι δεν μπορείς να πας. Θέλω να κάτσεις ήρεμα και θέλω να κλείσεις τα μάτια σου. Ωραία. Θέλω να πάρεις βαθιά αναπνοή, εισπνοή, εκπνοή και χαλάρωση. Άλλη μια εισπνοή, κράτησε για λίγο. Μπράβο. Εκπνοή, χαλάρωση. Για τρίτη φορά, εισπνοή, κράτησε την. Εκπνοή και χαλάρωσε. Θέλω να φανταστείς, όπως ήρθαμε μέσα από το κτίριο, να βλέπεις τον εαυτό σου να βγαίνει από αυτή τη πόρτα, στο διάδρομο, να κατεβαίνει κάτω, στον έβδομο όροφο, συνεχίζεις και κατεβαίνεις στον έκτο, κατεβαίνεις τις σκάλες στο πέμπτο. Νιώθω ότι κατεβαίνω γρήγορα. Είναι... Σαν να με κυνηγάνε. Μπράβο. Τώρα κατέβα στο τετάρτο και θέλω να κοιτάξεις πίσω σου όπως κατεβαίνεις και να μου πεις τι βλέπεις. Άντρας είναι. Πώς τον βλέπεις? Μακριά στόμα του στέλνει τα μαλλιά. Ναι. Έρχεται. Τρέχω. Όπως βλέπεις τον εαυτό σου, τον βλέπεις όπως Φόνος. είσαι. Κατερίνα. Φόνος. Θέλω να κατέβεις ανατρίχιασα τώρα. Πάλι το Και φως. προς έξω. Το λέιζερ. Ναι, όχι το λέιζερ. Το Τώρα προβλάκι. εσύ σας Δεν γίνεται παρακαλώ. το φως να το βάλεις. Κατεβαίνεις κάτω, κατέβα γρήγορα το τρίτο. Είσαι στο δεύτερο όροφο. Στον πρώτο. Και είσαι στο ισόγειο τώρα και βλέπεις την έξοδο. Γύρνα πίσω και πες μου αν βλέπεις τον άντρα ακόμα. Πίσω είναι. Περιέγραψε το μου. Σαν του στέλνει τα μαλλιά. Ναι, Όχι πολύ ψηλός. ναι, Αδύνατος. ναι. Και βρώμικος. Βρώμικος. Τι ρούχα φοράει. Βλέπεις τα ρούχα του. Μπλουζάκι. Ναι. Μηδιακά ανοιχτό που κάνει. Κουβιά. Ναι. Και παντελόνι. Το πρόσωπό του, τα χαρακτηριστικά του Δεν πώς τα το βλέπω. Δεν τα βλέπεις. Νιώθεις γιατί σε κυνηγάει. Θέλει από μένα κάτι. Άρα δεν είσαι ο Άλεξ πια. Θέλει κάτι. Δες τον εαυτό σου όπως πραγματικά είσαι. Είμαι κοριτσάκι. 8-10 χρονών. Τι χρώμα μαλάκια έχεις, αγάπη μου. Καστανά προς το μαύρο. Ωραία. Όχι πολύ μακριά, μέχρι το νόμο μου. Τι φοράς. Φόρεμα. Βλέπεις χρώμα.
Το όνομά σου. Μαρία. Ωραία. Και τρέχεις μπροστά από Μαρία. Δεν ξέρω. Το όνομά του αυτού το ξέρεις. Δεν το ξέρω. Τι νιώθεις, γιατί κάτι είναι για φόνο. Φόβο. Φόνο. Μπορείς κάπου να κρυφτείς. Όχι. Όχι. Είσαι έξω στην είσοδο. Είμαι πίσω. Πίσω από Στην πισίνα. Στην πισίνα. Πες μου τι βλέπεις γύρω στην πισίνα. Τίποτα. Δεν είναι κανείς. Αυτός που είναι. Έρχεται με σταθερά βήματα αργά. Σαν να ξέρει ότι δεν μπορώ να φύγω. Ωραία Μαρία μου, πες μου τώρα. Είδες το πρόσωπό του, δεν ξέρεις το όνομά του. Δεν βλέπω το πρόσωπό του, είναι τα μαλλιά μπροστά. Και σε κυνηγάει γιατί. Δεν ξέρω τι θέλει. Λοιπόν, σήμερα στην έρευνα, εδώ πέρα στο ξενοδοχείο, είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε. Πήγαμε νομίζω στον 7ο όροφο ή στον 6ο και καταπήκαμε σε ένα χώρο που το έχουν ζωγραφίσει με παιδικές εικόνες. Εκεί πέρα, την ώρα που κάναμε την έρευνα, βλέπω τον Άλεξ να μπαίνει σε ένα είδος connection, μια σύνδεση με το χώρο και να εξιστορεί μια ιστορία. Εκεί βρήκα εγώ την ευκαιρία να κονεξάρω τον εαυτό μου με τον Άλεξ, να μπει μέσω, να το κάνω καναλάρισμα και μπόρεσε ο Άλεξ μέσα από τα μάτια αυτού του παιδιού να δει την ιστορία της. Τι νιώθεις? Οκ. Παρανάσες. Παρανάσες. Δεν πρέπει να νιώσω. Νόμιζα πως ήμουν έτοιμος να κάνω αίσθηση. Τελικά δεν είμαι. Και έτσι το άφησα στη μέση. Την επόμενη φορά όμως πιστεύω να τα καταφέρω και αυτό θέλει το χρόνο του. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι με την Κατερίνα, υπάρχει μια σύνδεση. Δεν το έχω ξαναζήσει αυτό το πράγμα. Είναι σαν να βλέπα το story να περνάει μπροστά από τα μάτια μου πολύ γρήγορα. Ένιωσα μια διαθεσία, σαν να θέλω να κάνω μετό. Δεν ξέρω από τι προήλθε αυτό. Όταν τελειώσουμε θα το συζητήσουμε και το βλέπουμε. Ξεκινάω. Ναι. Να κάνουμε ένα EVP. Έχουμε τοποθετήσει μία συσκευή εδώ μπροστά, ένα μηχανηματάκι, από ό,τι μπορείς να δεις, θεωρώ, που μπορούμε, αν μας μιλήσεις, να σε ακούσουμε, να σε καταγράψουμε και να σε ακούσουμε, όποιος θέλει να μιλήσει. Μήπως θέλεις να μας πεις το όνομά σου? Μισό λεπτό, γιατί αυτό το πιάνει. Τι όνομα είπες? Ποιο όνομα? Μαρία. Το κοριτσάκι, το πάνε και οι δύο, και ο Ραφ και ο Άλεξ. Και ο Ραφ, γιατί ρωτάω για το όνομα αυτού και λέει ο Ραφ είναι Βασίλης.
Είναι κάποιος Βασίλης εδώ μαζί μας ή κάποια Μαρία? Αν είναι ο Βασίλης εδώ ή η Μαρία ή οτιδήποτε άλλο είναι που θέλει να νομίζουμε ότι είναι ο Βασίλης και η Μαρία, μπορεί ελεύθερα να μιλήσει. Μπορείς να μας πεις και ψέματα αν θες. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Και άλλη μια ερώτηση. Θέλεις να πάμε σε κάποιον συγκεκριμένο όροφο? Να σε βρούμε? Ή κάποιο δωμάτιο? Μπορείς να μας πεις καμένο. Μπορείς να μας πεις στο τέλος. Μπορείς να μας πεις το 7, 7ος. Να μας κατευθύνεις. Και πριν κλείσω, ό,τι είναι εδώ, υπάρχει κάποιος, κάτι που μας θυμάται? Θυμάται κάποιον από εμάς? Ραφαέλ, δες μου κάτι. Το έχεις κλείσει? Ναι. Στην κάμερα έβλεπες κάτι εκεί κοντά στον Νικό. Χάλαγε πάρα πολύ το focus βασικά. Μπράβο. Στην Nikon. Ναι. Δεν γίνεται να χαλάσει το focus στην Nikon. Η Δίπλα Nikon σου. δεν κάνει focus. Σε φυγράζει focus για focus. Ναι, Το πρόσωπό δίπλα σου. σου καθόταν ένα κοριτσάκι, η άβρα της ήταν μπλε σκούρα. Το λέω για να τριχιάσω. Άμα θέλει να μου το δείξει το κοριτσάκι να με πείσει, μπορεί να έρθει να παίξει με αυτά εδώ. Να κάνω πάλι μια ερώτηση. Ακούσατε σαν άκουσα το μνήμο. Όχι σαν Ναι. Ένα που χαλαρό, ναι, και Ναι, όταν στο ήταν λόγο το κοριτσάκι δίπλα σου, φαντάζομαι, και η άβρα της, το σχήμα της, η άβρα Μπορώ της. να πατήσω play. Ναι. Και αυτό ρώτησα τώρα να φανείτε κάτι. Να κάνουμε ένα edit. Έχουμε τοποθετήσει μία συσκευή εδώ μπροστά, ένα μηχανηματάκι, από ό,τι μπορείς να δεις, θεωρώ, που μπορούμε, αν μας μιλήσεις, να σε ακούσουμε, να σε καταγράψουμε και να σε ακούσουμε, όποιος θέλει να μιλήσει. Μήπως θέλεις να μας πεις το όνομά σου? Μισό λεπτό, γιατί αυτό το πιάνει. Τι όνομα είπες? Εγώ. Ποιο όνομα? Μαρία. Το κοριτσάκι, το ήταν και οι δύο, και ο Ραφ και ο Άλεξ. Και ο Ραφ, γιατί ρώταγα για το όνομα αυτού και λέει ο Ραφ είναι Βασίλης. Είναι κάποιος Βασίλης εδώ μαζί μας ή κάποια Μαρία? Αν είναι ο Βασίλης εδώ ή η Μαρία ή οτιδήποτε άλλο είναι που θέλει να νομίζουμε ότι είναι ο Βασίλης και η Μαρία, μπορεί ελεύθερα να μιλήσει. Μπορείς να μας πεις και ψέματα άμα θες. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Και άλλη μια ερώτηση.
σε κάποιον συγκεκριμένο όροφο? Να σε βρούμε? Ή κάποιο δωμάτιο? Μπορείς να μας πεις καμένο. Μπορείς να μας πεις στο τέλος. Μπορείς να μας πεις το 7, έβδομος. Να μας κατευθύνεις. Τι ήταν αυτό? Κι εγώ άκουσα κάτι. Εγώ το άκουσα. Αυτό ήταν, από εκεί σου λέει, αυτό που ακούγονταν πριν. Έλα τώρα. Ακούγεται, παιδιά, δυνατά. Ναι, όχι. Τα ακούγαμε και έξω. Απ' έξω. Τους ακούστηκε και έξω. Και πριν κλείσω. Όχι, εγώ βάλω το αγγές. Έβδομος. Να μας κατευθύνεις. Να μας κατευθύνεις. Πάντως εγώ που ήμουν έξω άκουσα σαν να άκουσα ένα σαν να άκουγα το μήμο. Να σου πω πώς το εξηγώ. Με πολύ απλά, χωρίς να πω κάτι διαπραγματικό. Γάτα από πολύ μακριά. Αυτό, κάτι τέτοιο. Αν το πάρουμε έτσι, ναι. Αν δεν Τώρα, άμα το βάλω στο συγκεκριματομορφή. Στα ακουστικά μπορεί να ακούσει κάτι Συγκεκριματομορφή, τέτοιο. ούτε καν ακουστικά, στα monitor. Ναι. Ψηλές, χαμηλές, μεσαίες, τα χέρια να Πάνω τα σου, ελέγξω. την ώρα που ρώτησες εσύ, ξέρεις να μας δείξεις εκείνη την ώρα. Γάτα σε μακριά δεν υφίσταται. Απίστευτο. Εγώ είμαι από χωριό, ακούω, ναι. Ακούω γάτες, ξέρω πως είναι ο ήχος γάτες από μακριά. Καμία σχέση από το πράγμα με τους Αυτά γάτες. σαν πόρτα που τρίζει από μακριά. Ναι. Φίλε μου, Αλέξη, φίλε μου, Νίκο, να σου πω κάτι. Τι. Κάνει πάρα πολλές φορές φόκους στα πόδια του ανάμεσα. Ναι. Του Νικού, Του Άλεξ. του Άλεξ. Φόκους. Ναι. Ναι. Σαν να κάνει αυτό το κόκκινο το πλαίσιο, το έκανε ανάμεσα στα Α, πόδια. το τετραγωνάκι. Ναι. Ναι, το τετραγωνάκι πάει να πιάσει κάτι εκεί. Ναι. Κάτι έπιασε όμως εκεί. Παίζει και με Το έκανε 2 φορές και μετά σταμάτησε. Τώρα δεν το κάνει. Εντάξει, θα δούμε και προς Θα το απάντηση. δούμε, μπορεί να φανεί κάτι. Γι' αυτό σε ρώτησα να φανείδες κάτι την ώρα που μίλαγε ο Νικός, γιατί εκείνη την ώρα φάνηκε το κοριτσάκι. Αλλά ότι είναι πολύ αδύναμο πάντως, παιδιά. Ενεργειακά πολύ αδύναμο. Πάρα πολύ αδύναμο. Είναι αρχή της βραδιάς, της έρευνας βασικά. Το συγκεκριμένο κοριτσάκι. Και όμως υπάρχει σαν ιστορικό αυτό το πράγμα, παιδιά. Αν εσύ Μαρία θες να κουμπίσεις εδώ ένα λαμπάκι, σε παρακαλώ. Αν είσαι η Μαρία, όποιο παιδάκι είσαι, όποιο κοριτσάκι είσαι, θες να κουμπίσεις εδώ πέρα κάποιο λαμπάκι, να μας δείξει ότι είσαι εδώ. Να επιβεβαιωθούμε ότι είσαι εδώ μαζί μας, ότι έχουμε μια επικοινωνία. Ακούμπησε το μπαλάκι δίπλα μου, σου έδειξα πώς. Για τη συσκευή αυτό το πραγματάκι εδώ με τα λαμπάκια που έχουμε. Ακόμα και αυτό εδώ. Αν νιώθεις ότι θες να μας πάρεις από το χέρι, να μας πας κάπου, να μας δείξεις κάτι, ακούμπησε κάτι για να καταλάβουμε ότι μιλάμε με κάτι και ότι δεν είναι στη φαντασία μας. Δεν σε εμπιστεύεται ακόμα, Νίκο. Σε πλησιάζει, αλλά δεν σε εμπιστεύεται. Μου του κάταγε το χέρι και κάποια στιγμή κάνει ο Νίκος έτσι να αγκαλιάσει και αγκάλιαζε τον αέρα. Σαν να το ένιωθε. Το πλησιάζει, αλλά δεν τον εμπιστεύεται ακόμα. Λογικό. Λογικό. Υπάρχει φόβος, δεν τον εμπιστεύεται ακόμα. Ίσως όταν κυλήσει λίγο ακόμα η ώρα, να έχουμε πιο πολλές ενδείξεις και πιο πολλή εμπιστοσύνη. Σε πλησιάζει, ναι, το νιώθεις, δεν σε εμπιστεύεται ούτε εσένα ούτε εμάς. Αυτό το καθόλου. Και αυτό που ακούγεσαι. Αυτό το καθόλου. Τώρα και το τρίτο, από εκεί σου παρακαλώ. Πού είναι? Μετά να τρέξει η κάμερα. Ναι, εγώ το έχεις.
Φέρω μου και το μεμό. Ναι, να πάρω το νόμο. Είναι πάνω στο περβάδι. Ναι, το ξέρω. Εγώ Ναι, ναι. αυτό που νιώθω και στο Ναι, ναι. ναι, το πλησιάζει, αλλά δεν μας εμπιστεύεται. Αυτό δεν παίζει. Χριστό, Χριστό. Μάτσε και έχεις εσύ. Είναι λογικό άσχημα. Λάμπα. Θα κάνω το Νομίζω πείραμα. ότι περνώντας η ώρα θα μας νιώσει και θα... Να σε βοηθήσω το πείραμα. Εσύ θα κάτσεις. Εδώ μαζί σου και όλοι οι υπόλοιποι έξω. Μπράβο. Ναι. Όλοι έξω για λίγο. Χωρίς ερωτήσεις. Και θα βάλετε το ίδιο τύπο. Με πλήρη ησυχία. Χριστό, η Κατερίνα μπορεί να κλείσει το κουκλάκι, σας παρακαλώ. Εδώ πέρασε πολλά τα καπιτάλια. Δώσε το κουκλάκι. Το κλείσω. Δώσε το. Κατερίνα. Κάτσε, χτίστε κάπου αναπαυτικά, αφού να τον γιατί τον άλλο πολύ. Όταν θες να ξεκινήσεις, πες τι κάνουμε εδώ. Απλά με καταγράφεις. Καθόλου, παιδιά. Ή πιο δίπλα πάτε ή βγείτε έξω. Ακούγεστε. Το κάνετε το φίλο σου. Μόνο του. Σε ευχαριστώ. Ήρθε στα δεξιά μου τώρα. Μ' ακουμπάς. Πώς το λένε? Πώς είναι το όνομά σου? Θες να κάτσουμε παρέα? Στο παιδικό δωμάτιο, όταν κάθισε ο Νίκος κάτω και έβαλε τα catballs γύρω του, κάθισα κι εγώ απέναντί του, έκλεισα τα μάτια μου και φαντάστηκα τον εαυτό μου με τον Νίκο μόνο στο δωμάτιο. Διαισθάνθηκα πράγματα, γίνανε κάποια πράγματα και μετά πήρε σειρά η Κατερίνα. Όμως το μόνο πρόβλημα στην Κατερίνα είναι ότι κάτι δεν με άφησε να τη δω και ένιωσα ένα απίστευτο βουητό στα αυτιά μου που μου συμβαίνει πρώτη φορά σε έρευνα και ήταν κάτι καινούριο για εμένα. Δεν θέλεις. Ωραία λοιπόν. Σταματάω, μην προσπαθώ άλλο, αφού δεν θέλεις. Θα σηκωθώ και θα φύγω τώρα. Εντάξει. Δεν. Σωτικό. Έλα. Θα κρατήσεις έπαιρνες, αλλά Έπαιρνες όχι από μέσα. Τις έπαιρνες από εδώ. Σου χτύπαγε το Σου ξύλο. χτύπαγε το ξύλο. Κάθε φορά που ρώταγες ερωτήσεις, χτύπαγε το ξύλο εδώ πέρα. Τι λέτε ρε. Γι' αυτό Ναι, πήγαμε ρε. κοντά. Γι' αυτό Χτύπωσε το πήγαμε ξύλο. εκεί. Έχω αναδειχιάσει Η τελείως. κάμερα εδώ σίγουρα πιάσει το χτύπημα. Είμαι σίγουρη.
Εδώ το ξύλο αυτό διαχωριστικό. Ό,τι ρώταγε. Έχει μικρόφωνο αυτή εκεί η κάμερα. Ναι, έχει. Αλλά είναι προς τα μπρος. Δεν προς τα πίσω. Είναι το road. Τώρα τι να σου πω. Κοίτα ένα τριχύλο, κοίτα. Κοίτα. Ωραία. Τι θέλετε, θέλετε να προσπαθήσει κάποιος άλλος Το εδώ. κάνει πάλι. Και θα τα πιάσω εδώ. Θέλει να προσπαθήσει κάποιος άλλος εδώ. Αλλά θέλω να σου πω κάτι. Προσπαθήσω εγώ που είμαι Τι? γυναίκα. Την ώρα που σταμάτησε το μπαλάκι να δουλεύει εκεί πέρα δεξιά σου, πραγματικά ένιωσε σαν να ανέβηκε πάνω στο κρεβάτι και ήταν εδώ πέρα πίσω. Με δοκιμάζω εγώ, κορίτσι μου. Γιατί ένιωθα πολύ βαρύς από την αριστερή μου μεριά. Καθώς είναι λίγο πολύ ερωτικά. Είναι λίγο διαφορετικά από εσάς, κανένα καθένα έχει να μιλήσω εγώ. Τι κάνει. Κατερίνα, το ξέρω. Εδώ είναι. Το πάταγα. Είσαι εδώ, κορίτσι μου. Να ξέρεις, δεν το πάταγα το κουμπάκι. Ναι, το ξανακάνω και όσο το δείτε. Το σβήνω. Δεν το πειράζω. Κατερίνα, να σου ζητήσω με χαριά, άμα είσαι εσύ. Ναι. Θες να κλείσεις τα μάτια σου και να Εγώ απλώς έχω κλείσει τα μάτια μου και σε φαντάζομαι απέναντι. Δεν υπάρχει άλλο στο χώρο και θες να κλείσεις και εσύ τα μάτια σου. Σταμάτα να το πειράζεις αυτό και πήγαινε μέσα στην Κατερίνα. Μην τη φοβάσαι τη μαμά την Κατερίνα, πήγαινε μέσα. Τι κάνατε χθες. Να συζητήσετε. Μπράβο, κορίτσι μου. Άφησέ το. Άφησέ το και πήγαινε μέσα στην Κατερίνα. Θέλει να συζητήσετε. Πάμε. Ο Νίκος είπε να μην ξεκινήσω ακόμα. Όχι, ξεκινά. Δηλαδή, να ξεκινήσω ή όχι. Ξεκίνα, απλά αν θες πριν ξεκινήσεις, βάλε τα κάτω πολύ πιο Κοντά ανοιχτά. μου. Πιο ανοιχτά. Ωραία. Βάλε ένα εδώ εκεί. Είναι ανοιχτά. Όχι. Πάντα το κουμπάκι Κατερίνα. Τώρα. Ανοιχτά. Βάλε τα. Ρε παιδιά, δεν έχει αέρα για να πεις ότι έχει αέρα. Όχι, δεν έχει αέρα. Μαρία, άστο. Κοριτσάκι, μόνο εδώ να παίξουμε. Πήγαινε στην Κατερίνα. Άφησε το ξύλο. Έλα εδώ να παίξουμε. Ναι, εγώ μαράκι μου σε βλέπω μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Και ο Άλεξ ένιωσε, γιατί νιώθει πράγματα, ο Άλεξ είναι σαν φάρος. Και σε ένιωσε και σε είδε σαν εικόνα. Και σε κάποια φάση έκατσες δίπλα στον Νίκο. Και όταν ο Νίκος σου ερώταγε ερωτήσεις, χτύπαγε στο ξύλο έξω. Ισχύει, αν ισχύει κάτι τέτοιο, αν ήσουν εσύ αγάπη μου. Κάνε ένα από τα κάτω που ζωνάψουμε, το EMF, το μηχάνημα, τη συσκευή που έχω εδώ, να την κάνεις κόκκινη, κίτρινη, έχει διάφορα πραγματάκια που μπορεί να σ' αρέσουν. Χτύπαγε στο ξύλο και έδινες ερωτήσεις. Ρώταγε ερωτήσεις ο Νίκος και εσύ απαντούσες. Εγώ όπως έχω δει, όπως είχε δει και ο Άλεξ, ή το όνομά σου που είδε και ο Ραφαέλ, που σε λένε Μαρία, και φόραγες ένα άσπρο φορεματάκι. Ήταν παντελωτό κάτω από τους ώμους, με τρυπούλες, με διάφορα σχήματα και άσπρο. Και έχεις και καρκιδούλες στην πιτούλα σου. Πες μου τι έγινε, κόρτα. Πού είναι την ιστορία σου, εγώ την ξέρω την ιστορία σου. Αυτός ο άνθρωπος που σε κυνήγησε, σε βίασε. Αν ναι, κάνε ένα από τα παλάκια αυτά, κοίτα πως
τόσο εύκολο να αποσβήνουν. Κάντε να το σβήσουμε, αγάπη μου. Είναι τη σκηνή που πατάω στα χέρια μου. Κάντε να πάει πράσινο, κόκκινο, κίτρινο. Είναι τα κόκαλά σου θαμμένα σε αυτό το χώρο. Κοντά σε αυτό το χώρο. Όχι μέσα στο ξενοδοχείο, κοντά, γύρω από αυτό το χώρο. Από αυτά τα στρέμματα. Όσο ρωτάς, η Ελίνα τόσο χτυπάει έντονα. Ναι. Απ' έξω. Και δεν έχει και αέρα απ' έξω. Δεν έχει αέρα. Λοιπόν, θα κάνουμε, επειδή πάνω φοβάσαι να έτσι μέσα στο δωμάτιο, θα σου κάνω εγώ ερωτήσεις και μπορείς να χτυπάς ναι ή όχι τα ξύλα έξω. Θα μου χτυπάς μια φορά για ναι και 2 φορές για όχι. Εντάξει, παίξω ένα παιχνιδάκι τώρα. Just don't do much of the same things. Άμα. Λοιπόν, αυτός που σε κυνήγαγε τον λέγανε Βασίλη. Ναι, 1 φορά, 2 φορές όχι. Ναι. Ωραία. Απάντησε ναι, με το λοιπόν. Μπράβο, Άλεξ. Στο Άλεξ, επειδή έχει το MVP εκεί πέρα, μην λες πολλά πράγματα. Α, δεν κάνεις τις απαντήσεις. Όχι, να τις λες απαντήσεις. Εντάξει, δεν το Μην κάνεις πολλά βήματα γιατί μπορεί να... Οκ, θα κάτσω να το ακούω και εδώ. να φθείρει τον ήχο. Ωραία. Συγγνώμη. Έχουμε πρόβλημα με τον Χρήστο. Γιατί. Απέναντι έχω κάτι πολύ διαφορετικό από τους άλλους. Αυτό δεν πρέπει να το πεις. Όχι, το έχει πει, άρα Το έχει πει, το έχει πει. Sorry, παιδιά, τώρα ήρθα. Άρα, Sorry, δεν ξέρω σιωπηλά, sorry. Ωραία, θα τελειώσω 2 με τις ερωτήσεις Ναι, που ναι, θέλω. συγγνώμη, εγώ πετάω καλά. Και Όχι, άστα να έχει μιλήσει. απάντησε ναι, ότι τον λέγανε Βασίλη. Αυτός ο άνθρωπος σε βίασε. 1 φορά χτύπω ναι, 2 φορές όχι. Ένας. Ωραία. Σε σκότωσε, μαράκι μου. Ένας. Είναι τα κόκαλά σου θαμμένα. 2, συγγνώμη. 2. Θα το δώσω λίγο χρόνο. 2, Κατερίνα. Δηλαδή, όχι, δεν Όχι. τη σκότωσε. Περίεργο, γιατί εγώ νιώθω και εσύ νιώθεις πόνο. Δεν σκότωσε ο συγκεκριμένος. Οκ. Σε φωνεύσανε. 2. Όχι. 3 ήταν. 3 ήταν. 2 έντονα, ας πούμε. 2 2 έντονα. έντονα. Δεν τη φωνεύσανε. Τη βιάσανε, δεν τη φωνεύσανε. 1. Είναι τα κόκαλά σου θαμμένα σε αυτό το χώρο. Σου γιατί ο κόσμος θα νομίζει ότι κάποιος το κάνει από εμάς. Οκ. Είναι τα κόκαλά σου θαμμένα γύρω από αυτό το ξενοδοχείο, σε κάποιο οικόπεδο. Όχι. Όχι. Ναι, όχι. Ναι, όχι. Ναι, όχι, ναι, όχι. Μιλάμε με κάποιο άλλο κοριτσάκι αυτή τη στιγμή. Είναι κάποιο άλλο παιδάκι εδώ. Έντονο, ναι. Έντονο, ναι. Είσαι κοριτσάκι ή αγοράκι? Είσαι αγοράκι? Τι ήταν, ναι ή Ναι. όχι? Μαλάκα, δεν παίζει αυτό κάτι. Ναι ρε φίλε. Γιατί έχω να τριχιάσει ολόκληρη. Ήτανε ναι ή όχι, Άλεξ? Αυτό ήταν όχι τώρα. Προς την αρχή έδωσε ναι. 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 Ήτανε όχι. Ναι. Ναι.
είναι κάποιο αγοράκι εδώ μαζί μας? Είναι το αγοράκι που είχα δει εγώ την περασμένη φορά? Καμία απάντηση. Μήπως είναι πιο πρόσφατο περιστατικό? Όχι. Όχι. Ένα αγοράκι πνίγηκε στην πισίνα. Εδώ. Ισχύει? Μια φορά ναι, 2 φορές όχι. Πάμε άλλη μια επανέλαβε. Έχει πνιγεί κάποιο αγοράκι εδώ στην πισίνα πριν πολλά χρόνια? Έχει κάποιο παιδάκι δεν κατάφερε να τελειώσει το παιχνίδι του στην πισίνα? Έπαιζε και απλά δεν κατάλαβε τι έγινε και τελειώνει η μνήμη του απλά στο τι έπαιζε? Μία φορά. Ναι. Τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν και τις λέξεις που χρησιμοποιούμε εμείς συνήθως. Ισχύει. Είναι πολύ περίεργο. Είστε πάνω από 2-3 παιδάκια εδώ πέρα? Δώσε μας ένα χτύπο για κάθε παιδάκι. Για κάποιο λόγο δεν είναι αυτή τη στιγμή εδώ. Σαν να έχουν φύγει. Είναι δίπλα, παραδίπλα, απομακρύνονται. Λοιπόν, κάτσε να βάλω τον... να πάρει σειρά και ο... πες το, ναι. Χρήστος. Ο Χρήστος. Να μην δείξει το παιδί αυτό. Χρήστο. Έλα, Χρήστο μου. Τι, Πιάστηκε. Να μιλήσεις. όχι, δεν θέλω να μιλήσω. Απλά παρατηρούσα και σαν αντιδράκο. Όχι εμείς. Κάτμπολ. Κάτμπολ. Παιδιά, κάτμπολ. Εγώ παρατηρούσα και εσένα και τον Νίκο. Ναι, και. Θα πω πρώτα για σένα. Ωραία. Κάτσε, περίμενε λίγο. Εσύ το πειράζεις τώρα που έφυγα. Αλήθεια. Όταν σηκώθηκες, Ναι. μήπως άρα δεν ήμουν τέτοιο. Όχι, είχε φύγει, ρε. Είχα φύγει και ήμουν εδώ. Εσύ το πείραξες. Άργησες δηλαδή. Το ίδιο, το δεξί που Ναι, κάνει αυτό στη εδώ. γωνιά. Τα έχει αλλάξει, δεν ξέρω. Τα άλλαξα, τα πήγα πέρα εδώ φεύγω. Για πες.
μαζί. Εγώ κάτω θέλω να κάτσω, είναι χάλια. Έτσι. Εκεί κάθεσαι. Όχι μόνο γυαλιά. Δεν υπάρχει κανένα ξύλο να βάλω κάτω να κάτσω. Κάτσε πιο εκεί για να μην... Όχι, κοίτα πόσο κοντά είναι και δεν το Γι' αυτό. Μόλις ερώτησε γι' αυτό. Αυτό Αλλά είναι. παιδιά, είμαι η Ειρηνία και ένας, όχι όλοι μαζί. Αυτό είναι ένα παιχνίδι, αν είσαι η Μαρία, το οποίο όταν το αγγίζεις κάνει διάφορους θορύβους. Έτσι δηλαδή. Και μας δηλώνει ότι είσαι εδώ. Θες να το επεξεργαστείς λιγάκι, να το φτάσεις στα χέρια σου. Αν θες, μπορείς να το πιάσεις να το επεξεργαστείς, ή τις μπαλίτσες που έχουμε εδώ στο δωμάτιο, είτε αυτό εδώ ακόμη. Κοίτα τι ωραία χρώματα που κάνει. Μαριά, έλα εδώ, δώσ' μας ένα σημάδι, μη φοβάσαι. Από ό,τι βλέπεις είμαστε καλοί. Ξέρουμε ότι είσαι εδώ. Εκτός και αν θες να πιστεύουμε ότι είσαι η Μαρία και είσαι κάτι άλλο. Δεν. Ναι. Υπάρχει κάποιο άτομο από αυτό το δωμάτιο που θέλεις να βγει έξω? Θα λέω ένα-ένα τα ονόματα. Θα σου δώσω λίγο Δεν χρόνο. φύγω. Δεν φύγω. Να μην φύγει ουσιαστικά. Τα συνεργαζόμενα έχουμε πει. Αφού ρωτάς για ποιος θα φύγει, σου λέει δεν φύγω, σημαίνει μην Δεν φύγει. θέλει να φύγει κάποιος. Αυτό που είναι εδώ μαζί μας αυτή τη στιγμή και παριστάνει ότι είναι η Μαρία, έχει επιστρέψει σε αυτό το χώρο. Ερχόταν παλιά και θέλησε να επιστρέψει εδώ. Γιατί έχουμε καταλάβει ότι μας περιπέζεις αυτή τη στιγμή. Βασίλη. Σωστά δεν το λέω. Ο Βασίλης δεν είσαι. Και ξαφνικά σιωπή. Κοίτα τώρα τι γίνεται. Από τη δικιά μου οπτική μεριά. Αυτό που σου είπα και στο... Άδεια. Χάδια. Άδεια. Άδεια μέχρι σου λέγεται. Αυτό που είπα και σε... Δεν έχει άδεια να μιλήσει. Δεν έχει την άδεια να μας δηλώσει την παρουσία του. Άδεια ενέργεια. Άδεια ενέργεια. Αυτό που σου είπα και στο μπαλκόνι, αυτή είναι η δικιά μου οπτική μεριά. Δεκτή, την δέχομαι. Όχι, μπαίνοντας στο δωμάτιο, είδες τη ζωγραφιά. Εσύ συνειδητά δεν την επεξεργάστηκες, υποσυνείδητα μπήκε η πληροφορία, η οπτική που είδες στη ζωγραφιά με το πούλμα. Ωραία. Πώς μου εξηγείς τα υπόλοιπα. Όχι, άλλο, άσε να τελειώσω. Μπορεί ουσιαστικά να δημιουργήθηκε έτσι η ιστορία που είπες ότι ήρθαν κάποιοι εδώ με ένα αμάξι για να περάσουν καλά. Ότι μπορεί κάποιος ή κάποια ενέργεια ή κάποια οντότητα να χρησιμοποιεί εσένα, να έχεις δημιουργήσει εσύ μια ιστορία στο κεφάλι σου και να χρησιμοποιεί αυτή την ιστορία. Ένας μήμος, όπως είπε και η Κατερίνα πριν. Οκ. Τι θέλω να πω, ότι όταν έχουμε σαν άνθρωποι ιστορίες με τα παιδάκια, ότι παθαίνουν κάτι κακό, ότι κάτι κακό συμβαίνει, είναι πολύ εύκολο. Δεν μπορεί σε κάθε τοποθεσία να υπάρχουν δολοφονίες ή βιασμοί ή κάποιος να έχει κάνει κάτι κακό σε ένα παιδάκι. Υπάρχει μια πιθανότητα, αλλά δεν γίνεται σε κάθε... Τάφος. Τάφος. Ναι, τάφος. Μου επιτρέψεις να σε διακόψω κάτι. Είναι αυτό που είπα. Ναι, συγγνώμη. Συγγνώμη, Κατερίνα. Ναι.
Αυτό που προσπαθείς να πεις τώρα για εμένα σαν Αλέξη Σε κίνδυνο. είναι λάθος. Ζωντανό παράδειγμα το είδες πριν 3 ώρες. Πώς την πάτανε τα πιτσιρίκια. Δεν θα αναφέρω τι και πώς. Όχι άλλο. Κάποιον μπορεί να παραπλανήθηκε για να έρθει εδώ, που λες για τις τοποθεσίες. Ναι. Είναι το ιδανικότερο μέρος για κάποιον που έχει κακό σκοπό στο μυαλό του για κάτι. Ποιος σας έλυε εδώ. Νίκο, μου επιτρέπεις να πω την ιστορία πριν 3 ώρες τι έγινε. Καθόμασταν εδώ, ήμασταν επάνω τα ράτσα, αράζαμε λίγο να τσιλάρουμε, γιατί εγώ είμαι από το 5 ώρα το πρωί στο πόδι, όπως και ο Νίκος επίσης και τα υπόλοιπα παιδιά με τις δουλειές τους. Και ξαφνικά ακούμε θορύβους. Και ήταν μια παρέα νεαρών. 2-3 κολιτσάκια και 2-3 μωράκια. Ναι, τόσο ήταν. Κάτω των 15 ετών. Εκεί 15-16 ήταν. Ναι. Λοιπόν, ζωντανό παράδειγμα. Εμφανίστηκαν από το πουθενά, μια παρέα πιτσιρικάδων, σε ένα άδειο κτίριο. Τους τράβηξε ο χώρος να ερευνήσουν. Ποιος μου λέει εμένα. Λεωνάιδας. Ποιος μου λέει εμένα ότι δεν έχει γίνει αυτό το κάτι κακό εδώ μέσα έτσι, ότι βρισκόντουσαν κάποιοι πριν, κάποια παιδιά θέλησαν να έρθουν να κάνουν έρευνα και την πάτησαν. Εξερεύνησαν. Ποιος μου λέει εμένα ότι η Μαρία δεν έφυγε από τους γονείς της παραπέρα και ότι δεν ήρθε εδώ να δει το χώρο. Εγώ το έκανα κατά λάθος. Ότι η Μαρία δεν ήρθε εδώ να δει το χώρο που περιέργεια παιδική και ο Βασίλης που αναφέρθηκε της έκανε κακό και την κυνήγησε. Γιατί εγώ αυτό έζησα. Ναι. Δεν σου είπα εγώ ότι ήταν λάθος. Σου λέω και την άλλη οπτική. Ότι κάτι μπορεί να το έχει χρησιμοποιήσει. Η οπτική του καθενός είναι σεβαστή. Δεν σου τη λέω, ούτε παίρνω σε διαμάχη μαζί σου. Συζήτηση κάνουμε. Εγώ θα επιμείνω σε δική μου οπτική όμως. Πριν είπες τάφους, υπάρχουν κάποιος... Πότε. Πριν. 10 λεπτάκια. Σκοτωμένος. Έτσι. Ωραία, μπράβο, ευχαριστώ. Πριν είπες πότε. Σκοτωμένος. Σκοτωμένος. Υπάρχει κάποιος θαμμένος γύρω σε αυτό το χώρο. Πες και ένα ναι τώρα να τρελάθουμε. Δεν το μιλάσω. Υπάρχουν κόκαλα θαμμένα γύρω από το ξενοδοχείο. Ή μήπως δεν υπάρχουν πλέον, βρέθηκαν εδώ και κάποιος τα πήρε. Κάποιος ανακάλυψε τον τάφο και τον σκοτωμένο που ανέφερες πριν και τον μετέφεραν από εδώ και το πήγαν εκεί που έπρεπε να τον πάνε, εκεί που του αρμόζει. Εγώ μπορώ να πω ότι και σκεφτές σήμερα τζίφος πάνω. Ναι. Λίγο το ντάς. Το χάρμπορ σε σένα. Το χάρη το Και στην Κατέρινα. Και σε μένα, ναι. Και στην Κατέρινα. Αυτό το καιρό περισσότερο η φύση του λέει εδώ, ναι. Ναι. Όπως το λέιζερ, δεν είναι φύση το λέιζερ, αλλά είναι κάτι πρώτη φορά, αυτό το φάνος που έχει γίνει. Τα χτυπήματα πριν. Μπράβο. Είναι λίγο Nature. Σαν να μην χρειάζεται συσκευές εδώ. Ναι. αν έχει ίσως. Το σημείο που είπατε για τη φύση, θέλω να το δουλέψεις με αυτήν εδώ πέρα την κάμερα. Ναι. 5 δευτερόλεπτα, 10 δευτερόλεπτα στο συμπλήν, να προσέξεις γενικά λίγο πάνω και ίσως λίγο Ανόητος. δεξιά. Ανόητος. Σε λέει ανόητος, τελειώνω. Οκ. Πόση ώρα πριν από τώρα που μιλάς? Την ώρα εκείνη Φύση, από τώρα, βάλ το 30 δευτερόλεπτα πίσω, κάπου εκεί πέρα που πάμε για τη φύση. Ναι. Μετά τη φύση, στα πρώτα 10 δευτερόλεπτα. Οκ. Λοιπόν, θα το ξανακάνω την ερώτησή μου. Αν δεν θες να μιλήσεις μέσα από το μηχάνημα, με τη συσκευή εδώ πέρα που έχουμε, το costume, Που είναι στο πάτωμα. που είναι στο πάτωμα, μπορείς να κάνεις τύπου στον τοίχο, έτσι. Πολύ απλά. Λοιπόν, και μπορείς να κάνεις μια φορά ναι, έτσι,
και 2 φορές όχι. Όχι, ναι. Απλά. Λοιπόν, είναι κάποιος σταμένος εδώ. Εντάξει. Κοιτάξτε. Θόρυβος. Θόρυβος. Δεν περνάει αυτοκίνητο, δεν περνάει τίποτα. Τίποτα ένας θόρυβος, σαν να πες, ναι. Ένας θόρυβος. Μια φορά ναι, έτσι, και 2 φορές όχι. Όχι, ναι. Απλά. Λοιπόν, είναι κάποιος σταμένος εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, είναι κάποιος σταμένος εδώ. Εντάξει. Εγώ παρασηκώ να γίνω ψηλά. Αυτόν το θόρυβο τον έκανες εσύ? Απίστευτο. Τζάκι. Τζάκι. Τζάκι δεν έχει μαζάκι. Κάτω. Καλά Ναι. είναι τζάκι. Ναι, κάτω έχει τζάκι. Στην ισο. Τι έχουμε. Στο τζάκι κάτω. Τζάκι. Ίσως και Εκτός κι αν είναι τζάκι, όνομα γυναικείο, Ναι. από από εκεί των λουδιών που πολλές θυμίσες έτσι, Μπράβο. το τζάκι. Τζάκι. Φλωτέρ. Τι είπε? Φλότερ. Φλότερ. Τι το φλότερ. Το Φλωτέρ. σκοτώ. Α, Φλωτέρ. Πρώτα στις παραλίες. σε λένε... Χίπης, παραλία. Μπράβο. Πάμε. Σε λένε τζάκι. Μήπως είναι τζάκι. Σε ευχαριστώ που... Έδωσες το χτύπο και εμείς ευχαριστούμε όλοι. Μπελενής. Σε ηρεμώ. Με ηρεμίζετε. Ναι. Σε ευχαριστώ. Αλήθεια. Όχι, Μπερενής. Α, Περενής. Μπερενής. Τι είναι το Ξένο. Πολύ ξένα ονόματα. Βέβαια, αφού εδώ που είμαστε, Γι' αυτό είναι, δεν ξέρω. Ήσασταν εδώ πέρα, ερχόσασταν στο ξενοδοχείο για να κάνετε γυμνισμό. Είσαστε από αυτή την εποχή. Πού να θυμάται την εποχή. Do you speak English? Ταυτόχρονα το κάνατε. Ταυτόχρονα. Με το που Αλήθεια. το λέει, το λέει, do you speak English, ταυτόχρονα, να το πει. Αυτό είναι. Τι είπε? Γύρω στα αγγλικά σου λέω, στο τελειώς και εσύ είπες do you speak Κοίτα. English. Κοίτα. Όχι, δεν είναι. Είπε πριν, έβαξε το λέει πάλι. Πού να κοιτάξουμε. Πρόξτε. Σπρώξτε. Μην δίνετε και τόσο σημασία, παιδιά, έχουμε πολύ στο δούριο. Ναι, do you speak English? Είναι βοηθητικό. Θες να γυρίσεις στα αγγλικά? Όχι. Ωραία. Θες να με βάλεις παραπάνω ώρες. Όχι. Ξέρεις, ξεκινάει μόνο του, αρχίζει και απαντάει στα αγγλικά. Αυτό το καλύτερο. Άμα γυρίσει αγγλικά, είναι το καλύτερο σημάδι. Τι να πω μετά. Is your name Jackie? Στον κόσμο των πνευμάτων μιλάτε όλες τις γλώσσες. Άρα καταλαβαίνεις τι σου λέω στα αγγλικά. Φύγε. Να φύγω, δεν σ' αρέσει, Καταλαβαίνεις τι λέω στα αγγλικά, άρα μπορείς να μου απαντήσεις και στα ελληνικά. Ναι. Μήπως το όνομα της μικρής δεν είναι Μαρία και είναι Μαράια. Μήπως είναι παιδί κάποιου χίπη που ερχόταν εδώ για διακοπές και κάποιος το είδε, το εκμεταλλεύτηκε. Αυτό το κοριτσάκι που είδα. Τώρα δεν το ξέρουμε την ιστορία. Ξέρουμε, αλλά δεν την ξέρουμε την ιστορία 100%. Είχες έρθει σε αυτό το ξενοδοχείο διακοπές με τους γονείς σου, Μαράια. Να προτείνω κάτι. Ναι. Την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη έρευνα, η μόνη συσκευή που λειτουργήσε ήταν ο κακός. Θέλετε να βάλω και τον κακό ή όχι. Πάλι ακούστηκε. Να ακουστικά το άκουσα κι εγώ. Ναι. Λειτουργήσε ήταν ο κακός. Θέλετε να βάλω και τον κακό ή όχι. Θέλετε να βάλω και τον κακό ή όχι. Θέλετε να βάλω και τον κακό. Θέλετε να βάλω και τον κακό. Θέλετε να βάλω και τον κακό ή όχι. Εσύ κάνεις αυτό. Αλέξα, απλά Φύγει, είσαι πολύ κοντά, ρε φίλε. Εσύ κάνεις αυτό το θόρυβο εκεί έξω.
Εσύ χτυπάς τα παντζόρια έξω. Να το. Παιδιά, μισό να βάλω πολύ έξω να γιατί σήμερα θα δουλέψω που δεν. Απίστευτο. Μισό. Δηλαδή απαντάνε έτσι. Δηλαδή αυτό που κάνανε παλιά, που πατάγανε. Λοιπόν, εδώ έξω δεν είναι κανείς. Συσκευές. Συγγνώμη. Ναι. Είμαστε όλοι εδώ. Θα βάλω και το ηρεπή. Αναγκαστικά. Άρα μου μιλάς και χτυπάς έξω τα ξύλα. Μέσω ήχο. Άπαντε. Μέσω ήχου. Κάνε ερωτήσεις. Ξέρεις τι χρονιά έχουμε? Κάτω γιατί πάνω μπορεί να γίνει μαλακία. Μισό να περάσει. Πριν πόσο καιρό ήσουν εδώ? Γιατί είναι εδώ. Γιατί είσαι. Είμαστε εδώ για να πάρουμε κάποιες απαντήσεις από εσένα, να σου κάνουμε παρέα και να καταλάβουμε το τι ακριβώς έχει γίνει εδώ. Ερχόσουν εδώ με τους γονείς σου για διακοπές. Πόρτα. Όχι, εγώ δεν βάλω το πόδι μου, εγώ ήμουν. Όταν κουνιόμαστε δεν περιμένετε, εικοσίες που πας εδώ. Εγώ έβαλα το πόδι μου πάνω στο ξύλο. Άλεξ, δεν ήταν. Μήπως ερχόσουν σε αυτό το ξενοδοχείο με τους γονείς σου για διακοπές και κάποιος, αυτό που είδα στο μυαλό μου, σε κυνήγησε, κρύφτηκες εδώ πάνω και προσπαθώντας να το ξεφύγεις κατέληξες πίσω στην πισίνα? Μαρία! Εγώ ήμουν πάλι. Και σε έψαχναν οι γονείς σου? Αν ναι. Αν ναι. Κάνε ένα χτύπο. Ένα χτύπο. Αν όχι, κάνε δύο χτύπους. Κάρμα. Τι συζητάγαμε σήμερα, Ναι, αυτό μαλάκα? είναι. Τι συζητάγαμε σήμερα από το πρωί? Πρόσεξε την εκδοχή που σου έδωσε ότι θυμάσαι. Το οποίο το κάρμα, όπως μου το εξηγήσει, είναι το ψοφίμι. Ψοφίμι. Στο χωριό είναι το κάρμα, είναι ψοφίμι. Αλήθεια. Ναι. Αυτό συζητάγαμε. Αυτό Γι' αυτό το κάναμε πρωί. πλάκα με το σκυλί της Διονυσίας που λέει ένα κρίμα της κρύπτολης κάρμα. Γιατί σημαίνει ψοφίμι στα Αμαλιάδα. Μήπως αυτός με τα μακριά μαλλιά που σε κυνηγούσε, δούλευε εδώ, είχε κάποιο ατύχημα, παραμορφώθηκε το πρόσωπό του. Φίλος. Και εσύ, Μαρία μου, όταν είχες έρθει για διακοπές εδώ ή επίσκεψη στο χώρο, στο ξενοδοχείο, τον κοροϊδεψες και αυτός θέλησε να σου κάνει κακό? Δώσε μου μία απάντηση, σε παρακαλώ. Δεσποινίδα. Πριν συνεχίσεις, θέλω να καταλάβετε όλοι, έχετε την αντίληψη όλοι, η λέξη που λέει το costume, επειδή δεν έχουμε βάλει ίντερνετ, έτσι είναι μια συσκευή χωρίς SIM, δεν δουλεύει αλγόριθμος. Λοιπόν, είναι τα συμφραζόμενα. Αυτό πώς θα να κάνω. Όχι, περίμενε, σου εξηγήσω τι θέλω να πω σε όλους. Το φίλος, ας πούμε, αν το σκεφτείς, μπορεί να το λέει σε ένα ο φίλος ότι αρχίζει καταλαβαίνεις πιο πολύ την ιστορία. Φίλος, Ναι. να καταλαβαίνεις. Okay. Να πιάνετε τις λέξεις, όχι καθ' αυτό τη λέξη, τι θέλει να πει με τη λέξη. Δεν έχει 10.000. Είπε ναι. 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 Καταλάβατε. Τα συμφραζόμενα προσπαθεί να βρει κάτι Με επικοινωνήσει. αυτό. Να σκέφτεσαι τη λέξη γενικά. Είναι από τα πιο καλά γοστιού. Οπότε, Μαρία μου, επαναλαμβάνω, μήπως είδες αυτόν τον άνθρωπο εδώ, τον λεγόμενο Βασίλη, είχε κάποιο ατύχημα, είχε παραμορφωθεί το πρόσωπό του και εσύ, άθελά σου, καθώς επισκέφτηκες τον χώρο, τον κοροϊδεψες για την εμφάνισή του ή το είπες σε κάποιον που σε συνόδευε και αυτός το κατάλαβε και θέλησε να σου κάνει κακό στην πορεία? Δώσ' μας μία απάντηση, σε παρακαλώ. Ποια είναι η ερώτηση σου? Η ερώτηση είναι αυτή, ότι αν τον κλέβασε και αυτός θέλησε Αυτό, να μία την ερώτηση και μετά την επόμενη. Γιατί και εγώ, αν ήθελα να σου απαντήσω, βέβαια δεν Ωραία, θα μου δώσουμε. το πιασες. Okay. Εσύ θες να το ρωτήσεις αυτό που είσαι μυαλό σου σωστά, ορθά, αλλά κάτω μία-μία και πιο κοντές.
Μαρία, είδες τον Βασίλη και τον βολέψε για την εμφάνισή του. Φλωτέ. Φλωτέ. Επιπλέον. Το επιπλέον, καμιά φορά στον άλλο κόσμο, είναι σαν να επιπλέει. Ήπτατε. Ναι. Ας το πούμε έτσι. Ναι. Συμφραζόμενα. Ναι. Επιπλέον, ήπταμε. Τον βολέψε για την εμφάνισή του και αυτός σου έκανε κακό. Πού. Σε σένα, όταν εμένα μα μου κάνει κάποιος αυτά τα πράγματα, θα τον μισούσα. Εμένα μα μου κάνει κάποιος αυτά τα πράγματα, εμένα μα μου κάνει κάποιος αυτά τα πράγματα, για όλη μου τη ζωή. Εσύ τον μίσησες. Θες να φύγουμε από εδώ και να πάμε στα άλλα δωμάτια. Ήρθε η μαμά σου με κάποιον υπεύθυνο εδώ του ξενοδοχείου που σε αναζητούσε και σε βρήκαν. Ελαφρό χτύπημα. Έκαναν. Τώρα ή τη χτύπησε ελαφρό χτύπημα ή ακούστηκε ελαφρό χτύπημα. Μαρία μου, ξέρω ότι μπορείς να μου απαντήσεις αυτό που θα σε ρωτήσω. Αυτός που συνόδευσε τη μαμά σου και σε βρήκε πίσω, ξανατονίζω, της έκανε κάποια πρόταση να κουκουλώσουν το θέμα αυτό, να το καλύψουν κάπως. Αναποφάσιστος. Ήταν να αποφάσισες ότι θα κάνει, αν θα το φανερώσουν το θέμα ή όχι. Εκτός αν λες για μένα ότι είμαι αναποφάσιστος, γιατί αυτές οι πληροφορίες αυτή τη στιγμή μου δίνεις στο αυτί μου. Αλλά η μαμά δεν δέχτηκε, έτσι. Αλλά η μαμά δεν δέχτηκε, έτσι. Αλλά η μαμά δεν δέχτηκε, έτσι. Μπορεί να ήταν και παπάς. Μ? Μπορεί να ήταν και παπάς. Όχι μακριά μαλλιά, όχι γένεια, Για βρώμικος. αυτόν που λες για αυτόν ή λες για αυτόν που κουκούλωσε το θέμα. Γι' αυτό που κουκούλησε το θέμα. Να έχετε υπόψη σας ότι αφήσω το πόσο διάστημα και για το 5 λεπτά θα κάνουμε. Συνεχίζουμε και τώρα να κάνουμε το διάστημα. Να σου πω. Μαρία, έχεις επαγγελευτεί εδώ, δεν έχεις φύγει ποτέ από εδώ. Παίζεις στο ξενοδοχείο μόνη σου. Ή ξαναζείς τη στιγμή ξανά και ξανά. Δεν μπορώ να μιλήσω. Είναι Ωραία. στο διάλειμμα. Ναι, 5 λεπτά, μην το πιέζουμε κι άλλο, πρέπει να πάμε σε πάρα πολλά δωμάτια. Χρειάζομαι κι εγώ να σου πω Έτσι. την αλήθεια. Μπορούμε να κάνουμε ένα διάλειμμα 5 λεπτά και να επιστρέψουμε να τα πούμε. Κορίτσι μου, και ας μη σε αφήνει αυτός που είναι μαζί σου να μιλήσει, δώσε ένα σημάδι. Μόνο αυτό θέλω και θα σε αφήσουμε και εσένα να ξεκουραστείς. Ένα σημάδι τελευταίο.
Πάρτο, δεν θέλω. Δεν θέλει. Έλα, πάρ' το. Πάρτο, δεν θέλω. Νιώθω να τριχύλα έντονη στην πλάτη, σοβαρά σου λέω. Ωραία, άσε με. Τι λες ρε. Νιώθω να τριχύλα στην πλάτη, δεν θέλει.